Λόκι, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τι είναι αυτό? Εδώ, ακολούθαμε. Πού πάμε? Θα πάμε να πάρουμε φαγητό, να φυτέψουμε σπόρους, ό,τι κάνω κάθε μέρα. Αλλά πρώτα, θέλω να σου γνωρίσω κάποιον. Λόκι, από εδώ η Γιάλα. Γεια σου, Γιάλα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Πόπο, είναι μεγάλο κορίτσι, ε. Έλα πάνω. Μπράβο σου. Γκάγκα. Λοιπόν, φαντάζομαι γνωρίζεις για τον υπέρμαχο τον... Γιότναρ, ναι. Προτιμάς να σε φωνάζω έτσι? Όχι, το λέω και αρκεί. Έγινε. Υπέρμαχε. Λοιπόν, πού είπες ότι πηγαίνουμε? Πρέπει να μαζέψουμε φρούτα. Θα βρούμε αρκετά αν ακολουθήσουμε το ποτάμι. Είναι τα λουλούδια... Σιωπηλά. Καλά. Όχι, έτσι λέγονται. Φυτρώνουν μόνο στο Γιότουνχάιμ. Η μαμά και εγώ κοιμόμασταν ανάμεσά τους, οπότε μάλωναν με τη γιαγιά. Ήταν από τα λίγα μέρη όπου έβρισκε γαλήνη. Αχα, να ένα. Πάμε να το πάρουμε. Για ποιον είναι? Πρέπει να φάνε κυλίκι, σωστά? Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο φρούτο. Λέγονται λαχανοβολβοί. Η μητέρα με έβαζε να τρώω έναν κάθε μέρα. Για δύναμη. Έχουν απέσια γεύση. Αλλά είχαν αποτέλεσμα, φαίνεται. Παρακαλώ. Νομίζω ότι σε συμπάθησε. Ναι, βεβαίως. Το πιάνεις αυτό? Το πιάσα. Τους λύκους. Εσύ τους φροντίζεις? Ναι, είναι καλοί μου φίλοι. Ανυπομονώ να γνωρίσω κι άλλους. Πόσα φρούτα χρειάζεσαι ακόμα? Βιάζεσαι να φύγεις? Όχι, αλλά πρέπει να σώσω τη ζωή του πατέρα μου από ό,τι φαίνεται. Λόκι, έχουμε χρόνο. Βλέπω κάτι φρούτα εκεί πάνω. Τότε θα έπρεπε να είμαστε εκεί. Στάσου, μιλούσε σε μένα ή στο Γιάκ? Άσε με να βοηθήσω. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μετά από εσάς. Άκου, ξέρω ότι περνάμε καλά εδώ έξω, αλλά πρέπει να μιλήσουμε για αυτό που είδες στην τοιχογραφία. Αυτό που είδα δεν θα συνέβαινε ποτέ. Δεν θα ακολουθούσα τον Όντιν αν μου στήχησε τον πατέρα μου. Αν έμαθα κάτι από τη μητέρα μου, είναι ότι αυτά γίνονται πραγματικότητα με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο. Έμαθα από τον πατέρα μου να κλείνω την καρδιά μου. Αλλά δεν μπορώ. Όχι γι' αυτό.
Δε, τον φτάνω. Χάφα! Ξέρεις, μπορεί να σκέφτηκα να πάω στο Άσγκαρντ, αλλά δεν θα πήγαινα. Ναι. Ο πατέρας μου δεν βοήθησε να ανακαλύψω τη μοίρα μου. Αλλά όταν μίλησα με τον Όντιν, προσφέρθηκε να με διδάξει. Αν ήσουν μόνος με τον Όντιν, μπορούσε εύκολα να σε είχε σκοτώσει. Όχι και τόσο εύκολα. Ας ανεβούμε σε εκείνη την προεξοχή. Τάκα ο κοντιούμ. Κι άλλα φρούτα. Δεν τα χρειαζόμαστε, αλλά μπορούμε να τα πάρουμε. Πώς ξέρεις ότι έχει οριμάσει? Πού το έμαθαν οι γονείς μου. Είναι σαν παιχνίδι που μαντεύεις. Τότε δεν είσαι σίγουρη για όλα όσα πρόκειται να συμβούν? Είμαι για όσα έχουν σημασία. Η Αλφα! Μαζεύεις τα υλικά, ταΐζεις τα ζώα σου. Το κάνεις αυτό κάθε μέρα. Θα πεθάνουν αν δεν το κάνω. Είναι πολλά για κάποιον στην ηλικία σου. Στην ηλικία μας. Α, σωστά. Στις τελευταίες συζητήσεις μας, ο πατέρας είπε πως λυπάται που δεν μπόρεσε να με προστατεύσει. Που χρειάστηκε να οριμάσω γρήγορα. Τουλάχιστον σου απολογήθηκε. Οι μπαμπάδες το έχουν με τα λόγια, έτσι. Ωραία θέα. Και πού να δεις. Γίνεται καλύτερη. Ξέρεις, ίσως ο Όντιν να σε χρειάζεται για κάτι. Ή μπορεί να μην είναι όλα όπως φαίνονται. Ίσως εγώ να κοροϊδεύω τον Όντιν. Ώστε είσαι καλός στην εξαπάτηση. Έχω πει ψέματα στον πατέρα μου 1-2 φορές. Α, ο άρχον της εξαπάτησης. Οι λαχανοβολβοί πάνε σε αυτό το κουβά. Αν θέλω να επισκευάσω το τόξο μου ή κάτι, μπορώ να... Φυσικά. Έχω προμηθεία στο σεντούκι μου εκεί πέρα. Τώρα που το θυμήθηκα, άφησα κάτι στο σεντούκι για σένα. Θα με βρεις στη γυάλα όταν θέλεις να φύγουμε. Μπορούμε να μείνουμε εδώ πέρα. Για όσο θες εσύ. Ωραία. Τι είναι αυτός? Αυτό το ζωγράφισα με τη γιαγιά μου. Δεν ήμουν τόσο καλή τότε.
Αγκριμπόντα, είπες ότι το Ούταγκαρτ αποπροσανατολίζει. Αλλά τι είναι? Ξέρεις τον Εμίρ? Ο πρώτος του λαού μας. Πέθανε πριν καιρό, σωστά? Τον σκότωσε Όντιν. Ναι. Ο Όντιν κατέστρεψε ό,τι είχε αφήσει πίσω του, εκτός από τα όνειρά του. Αυτά είναι δικά μας. Και ο Όντιν δεν μπορεί να τα αγγίξει. Αυτό είναι καλυμμένο. Ναι, δεν είναι έτοιμο για να το δείξω σε κανέναν. Μόνο στη γυάλα, ίσως. Δεν μπορεί να είναι τόσο χάλια. Ίσως σου το δείξω κάποια μέρα. Αλλά όχι σήμερα. Μόνο 3 χρώματα. Πού είναι τα υπόλοιπα? Μόνο αυτά χρειάζομαι. Έτσι φτιάχνω και τα υπόλοιπα. Δικιά σου είναι και αυτή η ζωγραφιά. Είναι πολύ ωραία. Δεν είναι τέλεια. Μπορώ και καλύτερα. Εμένα μου αρέσει. Τι ακολουθεί? Μετά, συνήθως πάω να μαζέψω τις ρίζες βίστ που ανακατεύω με τους βολβούς. Εκτός και αν επιμένεις ότι πρέπει να φύγεις. Όχι. Μπορώ να μείνω. Θέλω να μείνω. Ξέρεις, κι εγώ ζωγραφίζω. Δηλαδή, σχεδιάζω. Τι σχεδιάζεις? Διάφορα πράγματα. Τέρατα, αντικείμενα, οτιδήποτε συναντούσαμε με τον πατέρα στα ταξίδια. Α, είναι και ο πατέρας σου καλλιτέχνης? Όχι. Βλέπω ρίζες από εδώ πάνω. Ήρεμα, κορίτσι μου, το έχεις. Έχεις κάποιο ζώο που θα μπορούσε να πάει πιο γρήγορα, χωρίς παρεξήγηση γυαλά? Φυσικά και έχω, αλλά δεν μπορούν να κουβαλήσουν και τους δυο μας. Έτσι είναι πολύ πιο εύκολο. Το πιάσα. Άστε σε μένα. Έχει κι άλλη πιο πάνω. Κόψε μόνο όση χρειάζεσαι. Βλέπεις? Δεν θα το χρειαστείς. Οι ρίζες κόβονται εύκολα. Ορίστε, κόβεις ένα κομματάκι. Αρκεί να τις στρίψεις. Έτσι. Ακριβώς. Ερχόμαστε! Ερχόμαστε! Έχει κι άλλες ρίζες από εδώ. Δεν με συμπαθεί καθόλου, ε? Σε συμπαθεί, αλλά... Πέρα από μένα, το μόνο άλλο άτομο που έχει γνωρίσει δεν είναι. Τρόκα! Την άκρη! Τρόκι! Δείξε μου το λύκο! Έτσι, μπράβο! Τρόκι! Περίεργα όταν αλλάζω. Σαν να χάνω τον έλεγχο. Και τον θέλεις πάντα? Τουλάχιστον βρήκαμε μερικές ρίζες. Μάζεψέ τες όσο ψάχνουμε την έξοδο. Χωρίς μαχαίρι, θυμάσαι? Α, ναι. Μάλλον δεν πήγαν όλα στράφη. Όπα! Σκάλφα! Τάκα!
Λέω να μην μαζέψω άλλες ρίζες για λίγο. Δεν έφταιγες εσύ. Βλέπω ότι άνοιξαν τον δρόμο εκεί πέρα. Πάμε να προλάβουμε τη γυάλα πριν έρθουν κι άλλοι. Μια χαρά είσαι. Αλλά τι λες και εσύ, Λόκη, τι νιώθεις εσύ όταν αλλάζεις? Μόνο... θυμό. Ένα κομμάτι σου ελευθέρωσε το λύκο με το θυμό. Ίσως αν έβρισκες το κομμάτι που θα τον καθοδηγήσει... Πώς? Μπορείς να πολεμήσεις με όλα τα συναισθήματα, όχι μόνο με οργή. Αν η οργή τον ελευθερώνει, με κάποιο άλλο ίσως... μένεις εσύ. Όπα! Το διασκέδασες, έτσι. Ίσως. Πίσω στο σπίτι. Ναι. Ας αφήσουμε τις ρίζες σε εκείνο τον κουβά στα αριστερά. Έπειτα, θέλω να σου δείξω κάτι ακόμα. Είσαι καλά. Ναι. Απλώς... πρέπει να πάμε ξανά προς το νερό. Από εδώ. Μπορούμε να μείνουμε λίγο ακόμα. Ίσως χρειαστεί... ξέρεις, να επιδιορθώσω κάτι. Ναι. Εσύ μεταμορφώνεσαι σε κάποιο ζώο. Όχι ακόμα. Ίσως είναι κάτι που κάνουν οι θεοί, όχι οι γίγαντες. Σε ευχαριστώ που μου την είπες. Συγγνώμη. Αστειεύομαι. Από το τούνελ στα δεξιά γυάλα, εκεί κατευθυνόμαστε. Α, αδιέξοδο. Μου αρέσει αυτό το ξόρκι. Κρύβει τέλεια αυτό το μέρος. Ίσως γι' αυτό δεν αντιλήφθηκα άλλους γίγαντες όταν ήρθαμε με τον πατέρα. Ποια είναι αυτή η ψυχή στο μαχαίρι σου? Η ποια? Έχει μια ψυχή μέσα στο μαχαίρι σου. Δεν το ήξερες? Όχι. Πιάνω την ψυχή. Ξέρεις, καλύτερα να την αφήσεις εκεί που είναι μέχρι να μάθεις. Μα πώς... δεν τριγυρνάω κλέβοντας ψυχές των άλλων. Η γυάλα συνήθως πάει με το πάσο της. Τι κάνεις? Αδειάζει το μυαλό μου. Προσπαθώ να κάνω πολλές αναπηδήσεις. Θες να δοκιμάσεις? Ναι. Φαίνεται εύκολο. Θες βοήθεια? Όχι, νομίζω το έχω. Για να δούμε. Μία. Α, τώρα γελάς μαζί μου. Δεν γελάω μαζί σου, απλώς. Όχι, Γελάω με την κατάσταση. Αχα. Εντάξει, κοίτα. Ίσως θέλω λίγη βοήθεια. Θα τα καταφέρεις. Ευθυγράμμεις έτοιμη. Είναι θέμα συγχρονισμού, όταν αφήνεις την πέτρα. Εντάξει. Για δες αυτό. Σκατά! Βγάλε το λύκο, Λόκη, αλλά υπό τον έλεγχό σου. Η Άλφα!
Δεν μετράει παρεπιπτόντως η τελευταία μου ρήψη. Α, μετράει. Από το νερό φύγε ένα ντρόγκαρ. Δικαιολογίες. Μπορούμε να προσπαθήσουμε αργότερα. Όταν τελειώσουμε, πρέπει να περάσουμε κάτω από εκείνη την αψίδα. Άργησες αυτή τη φορά. Πολύ νωρίς. Ωραία βολή. Σχεδόν έφτασα. Και πάλι βιάστηκες. Πολύ αργά. Πρέπει να αφήνεις την πέτρα πιο νωρίς. Ναι. Πού πάμε τώρα? Έχω κάτι για σένα. Ένα δώρο, ας πούμε. Μήπως να φοβηθώ? Όχι. Εγώ δεν έχω κάτι για σένα. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Φυσικά. Είμαστε οι μοναδικοί γίγαντες. Περίπου. Είναι περίπλοκο. Θέλω να μάθω. Θα είναι ευκολότερο να σου δείξω. Και η προφητεία μου, αν είναι αληθινή, τι πιστεύεις ότι πρέπει να κάνω? Δεν έχει σημασία. Δεν πρόκειται να αλλάξει την έκβαση. Όσο και αν προσπαθήσεις να την αποφύγεις, θα συμβεί έτσι κι αλλιώς. Μου λες ότι κανείς δεν άλλαξε ποτέ τη μοίρα του? Ποτέ? Κοίτα, ναι, ίσως αλλάζουν λεπτομέρειες, αλλά το αποτέλεσμα μένει ίδιο. Καλύτερα να ακολουθήσεις το δρόμο σου παρά να αντισταθείς. Αυτό τι είναι? Ανελκυστήρας. Θα αφήσουμε τη γυάλα για λίγο. Πάμε προς τα πάνω. Φάρα! Αυτό το δώρο δεν φαίνεται να σε ενθουσιάζει ιδιαίτερα. Σημαίνει ότι φτάνουμε στο τέλος. Τι σημαίνει πάλι αυτό? Θα καταλάβεις μόλις φτάσουμε εκεί. Ώρα να εκπληρώσω το δικό μου μέρος της προφητείας. Ακολούθαμε. Yeah.
Αλφα! Από εδώ. Πλησιάζουμε στην κοιλάδα των Πεσόντων. Μα τι του συνέβη? Κουράστηκαν να ζουν με το φόβο του Άσγκαρντ. Και έτσι κρύφτηκαν. Άφησαν ένα σωρό από πτώματα για να μπερδέψουν τον Όντιν, αν έφτανε ποτέ στο Γιόρνχαϊμ. Πού κρύφτηκαν? Θα δεις. Α, σε το έχω. Α, κι άλλη βόλη. Κάτσε. Τους έχεις ξαναδεί? Όχι αυτούς, αλλά βρήκα αρκετούς στο Μίτγκαρντ. Πού? Στις στιχογραφίες της μητέρας σου. Μα αυτό είναι... Υπάρχουν κι άλλοι. Και τι είναι? Κοίταξε. Θιάτσι. Ρόδρ. Πρόσεχε. Μπάρα. Γίγαντες. Ανήκαν στους γίγαντες. Όχι, είναι οι γίγαντες. Έπρεπε να επιλέξουν. Να μείνουν στο Γιότουνχάιμ. Μέχρι να βρει ο Όντιν τρόπο να μπει και να τους σκοτώσει. Ή να κρυφτούν. Ο πατέρας μου έβαλε τις ψυχές τους μέσα στους βόλους. Και πριν πεθάνει, τους άφησε σε μένα. Μέσα σε αυτούς, βρήκαν τη γαλήνη. Και τώρα πια είναι δική σου ευθύνη. Είσαι σίγουρη? Κοίτα. Αυτό είδε η μητέρα μου. Υποτίθεται ότι θα ξέρεις τι να τους κάνεις όταν έρθει η ώρα. Και πότε θα έρθει? Δεν ξέρω. Ας επιστρέψουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη. Είναι. Και είναι όλη δική σου. Είσαι καλά? Ναι. Ναι, θέλω να πω, αυτό ήταν. Μάλλον. Τώρα που σου τους έδωσα, ο ρόλος μου σε αυτό τελείωσε. Μπορείς να έρθεις μαζί μου. Να πολεμήσουμε μαζί τον Όντιν. Αν ήταν η μοίρα μου να πολεμήσω στο πλευρό σου, δεν θα εξαφανιζόμουν στη μέση της στιχογραφίας σου. Καταλαβαίνω. Άκου. Δεν πρέπει να σπάσουμε τη συλλογή. Έτσι δεν είναι? Ας συνεχίσουμε. Α, υψηλότερη κορυφή των βασιλείων. Τη μόνη φορά που πήγα στο Γιότουνχάιμ, ήμουν εκεί με τον πατέρα μου. Ξέρεις τα δάχτυλα του γίγαντα? Εκεί σκόρπισα τις τάχτες της μαμάς. Μοιάζει αιώνες πριν. Άκου, η ιστορία σου δεν χρειάζεται να τελειώσει εξαιτίας μιας ηλίθιας στιχογραφίας. Το ξέρω. Δηλαδή, έχω σχέδια. Αλλά
τέλειωσε αναφορικά με τους γίγαντες. Άρα, τι με κάνει αυτό? Φίλοι.